λοιπόν. Δώστε τους χειροκρότημα, χειροκροτήστε τους. Στο διάδρομο 1 λοιπόν, ο κύριος Εμμανουηλίδης Κλεωμένης με ένα Opel Kadett Turbo, Κλεωμένης Racing Team, Paintball Fox η χορηγή του και δίπλα του ακριβώς με το νούμερο 15, ο κύριος Σκαμνέλος Σπύρος με ένα Opel Astra G Turbo, Track Team Σκαμνέλος Λαϊνάς η χορηγή του. Αμούρκονται σιγά σιγά στην εκκίνηση αυτοκίνητα από το νούμερο 21 έως και το 30. Επαναλαμβάνω, από το 21 έως και το 30. Έχει κλειδώσει ο κύριος Κλεωμένης και οι δύο είναι έμπειροι οδηγοί, παρέμαχε οδηγεί το τάξη. Πολύ δυναμικά από τα δύο Opel. Τερματίζει ο κύριος Καμνέλος με 12-0 και 207, ενώ ο κύριος Εμμανουηλίδης έχει κάνει 13-4-179 χιλιόμετρα. Στο διάδρομο 1 λοιπόν με το νούμερο 12, ο κύριος Λαϊνάς Νίκος, Mitsubishi Evo 7, Drag Team Σκαμνέλος Λαϊνάς και δίπλα ακριβώς με το νούμερο 13, ο κύριος Χατζηγιωάννου Γκίνος με ένα Fiat Coupé, Ρούμελης Παρέσης, αεροδυναμική φωτοβολταϊκάνικα και ο Ρούμελης Απόστολης χωρική του. Πολύ ωραίο ήχο το κουπέ, το Evo δεν θα κάνει burnout. Για να δούμε ένα μπροστιοκίνητο εναντίον ενός τετρακίνητου. Ο κύριος Λαϊνάς σε πρωταθληματικό αγώνα έχει κάνει χρόνο σχεδόν 11. Έχει δώσει ο 2, έχει δώσει ο κύριος Λαϊνάς. Αλλά ψηλά το βλέπω μαζεύει 1-8 με 2-5 και τα 18. Τερματίζει ο κύριος Λαϊνάς με 11-4 και 202, ενώ ο κύριος Χατζηγιωάννου έχει κάνει 12-8 με 210 χιλιόμετρα.